Το σπίτι του δασκάλου του Κωνσταντίνου Χατζόπουλου. Διαβάζει η Ελένη Χριστοφοράτου. «Να μην είσαι για τίποτε, να μην είσαι για τίποτε», γκρίνιαζε ο παππούς κάθε φορά που ο πατέρας γύριζε το μεσημέρι σπίτι, δίχως να μπορέσει να εκτελέσει μια απόφαση, να εισπράξει ένα χρέος που είχε βγει πρωί επίτηδες για να το εισπράξει. Ο πατέρας έσκυβε το κεφάλι και δεν μιλούσε. Έσκυβε το κεφάλι τόσο που τα μουστάκια του γκίζανε το πιάτο εκεί που έτρωγε. Ο παππούς δεν έπαβε να μουρμουρίζει και η μητέρα κοίταζε πότε τον πατέρα λυπημένα, πότε τον παππού παρακαλεστικά. Μα ο παππούς δεν έπαβε και ο πατέρας έσκυβε και δεν μιλούσε. Το πράμα κατάντησε τόσο συχνό, έγινε τακτικό, σχεδόν καθημερινό στο σπίτι. Το στόμα του παππού συνήθισε να μουρμουρίζει, οι ώμοι του πατέρα μάζεψαν από το σκύψιμο, το πρόσωπό του πήρε όψη περισσότερο κουτί παρά θλιμμένη. Κι όμως τόσο κουτός δεν ήταν ο πατέρας. Μονάχα πως δεν ήταν καμωμένος για έμπορος, όπως το θέλησε η περίσταση να γίνει όταν κατέβηκε στην πόλη και παντρεύτηκε με τη μητέρα. Πρωτήτερα ζούσε στο χωριό του απάνω στα βουνά, όπου οι άνθρωποι περνούν τα χρόνια τους παίζοντας χαρτιά, μιλώντας για πολιτικά και κλέβοντας ο ένας του άλλου την κατσίκα. Καμιά ανάγκη φαίνεται δεν βιάζει εκεί κανένα να έχει μια ξεχωριστή δουλειά. Τα μόνα γνώριμα έργα είναι του καταμετρητή, του εισπράκτορα, του πάρεδρου και του αστυνόμου. Από όλα αυτά είχε περάσει και ο πατέρας στο χωριό του, μα κάτω στην πόλη που κατέβηκε δεν βρέθηκε εύκαιρη καμιά από αυτές τις θέσεις και ο πεθερός του ντρεπόταν από τον κόσμο να τον βλέπει να κάθεται άεργος και τον βίαζε να πιάσει κάτι τι να κάνει. Και ο πατέρας το προχειρότερο που βρήκε ήταν το εμπόριο. Το άρχισε στο πόδι και σαν στα χωρατά και άξαφνα βρέθηκε χωμένος μέσα στα γεμάτα. Χωρίς να καταλάβει πώς, βρέθηκε μια στιγμή να έχει στο χέρι του όλο σχεδόν το γύρο της επαρχίας. Τα κάρα που δουλεύαν από το σκάλωμα ως την πόλη δεν του ήταν πια αρκετά και έφερε τα δικά του κάρα. Οι αποθήκες που ήταν για νίκες μας στην πόλη δεν του χωρούσανε το πράμα και έχτισε δικές του. Τα αγόγια που πλήρωνε για να ταξιδεύει εδώ και εκεί στοιχίζανε πολύ, ώστε αγόρασε δικό του αμάξι. Κάποιοι το βλέπαν πως παραξανύχτηκε και τακτικά του το ψιθύριζε η μητέρα. Μα ο πατέρας είχε πάρει φόρα πια και ήταν αδύνατο να σταματήσει. Σταμάτησε μόνο όταν ήρθαν ξαφνικά 2 δανειστές από το Τριέστη και κλείσαν τις αποθήκες με σφραγίδες, κατασχέσαν κάρα και άλογα και πούλησαν το αμάξι. Ο παππούς πρόλαβε και έσωσε κάτι από την πρίκα της μητέρας και του πατέρα για να έχει πάλι μια δουλειά του αφήσανε να εισπράξει ό,τι είχαν παρατήσει ανίσπραχτο οι δανειστές από το Τριέστη. Κι έτσι ο πατέρας βρέθηκε πάλι με δουλειά. Έστησε το γραφείο του σε μια κάμαρα στο σπίτι, έβαλε σε τάξη χαρτιά και συναλλάγματα και άνοιξε πράξη με κλητήρες και με δικηγόρους. Για να πληρώνει όμως αυτούς, έπρεπε η μητέρα να γυρίζει με παντούφλες τρύπιες και στο σπίτι να μην τρώμε κρέας κάθε μεσημέρι. Είναι αλήθεια πως ο πατέρας δεν αργούσε πολύ να πάρει τελεσίδικες αποφάσεις και τα εκτελεστά είχαν γεμίσει το σιρτάρι. Μα μέναν πάντα κλειδωμένα στο σιρτάρι και όσα βγαίναν ξαναγύριζαν γρήγορα και κλειδωνόντανε. Θα νόμιζε κανείς πως ο πατέρας λυπότανε να τα βγάλει από το σιρτάρι και ο παππούς τον περιγελούσε πως του βάλθηκε να κάνει συλλογή από εκτελεστά. Η μητέρα όμως έριχνε το σφάλμα στην καλοσύνη του, στην αγαθή ψυχή που είχε ο πατέρας. Και τότε θύμωνε ο παππούς και έμπηγε πάλι τη φωνή. Κουτός, χαμένος, ανίκανος για κάθε τι. Ο πατέρας έσκυβε. Και έπαιρνε κάθε πρωί και ένα δικόγραφο στην τσέπη. Μα το μεσημέρι γύριζε πίσω με το άλλο που είχε πάρει χτες μαζί. Το έφερνε πίσω έλεγε γιατί του έλειπε μια υπογραφή. Και την άλλη μέρα ξαναέφερνε και το άλλο. Αλλού βάζανε κάτι στο χέρι του κλητήρα και ο κλητήρας γύριζε πίσω το εκτελεστό, αλλού τον φοβέριζαν και ο κλητήρας φοβόταν και έφευγε. Ο πατέρας πήγαινε στον υπομοίραρχο για να ζητήσει χωροφύλακες να πάνε μαζί με τον κλητήρα. Ο υπομοίραρχος τον δεχότανε φιλικά, έκανε τσιγάρο από την ταμπακέρα που του άνοιγε ο πατέρας,
δεν πρόσεχε ούτε το λαθρέο τσιγαρόχαρτο που είχε η ταμπακέρα, μιλούσε μαζί του για τα νέα της αγοράς και τα πολιτικά, μα χωροφύλακες δεν του περισσεύανε ποτέ. Ο πατέρας ένιωθε την αφορμή. Γύριζε σπίτι, πότε σκυφτός και πότε πεισμωμένος, και όταν του ξαναγκρίνιαζε ο παππούς, τολμούσε και ψιθύριζε καμιά φορά. «Σαν και έχω και το κόμμα να με υποστηρίξει». Και τότε ήταν που θύμωνε διπλά ο παππούς. Το έπαιρνε σαν πείραγμα δικό του, σαν υπενιγμό για τη συνήθεια που είχε να είναι πάντα με το κόμμα που δεν ήταν στην αρχή. «Μας θέλει να αλλάξουμε κι όλα κορδέλα», φώναζε και πετούσε την πετσέτα. Η μητέρα μαζευόταν φοβισμένη και ο πατέρας δοκίμαζε κάτι να πει. Μα ένα νόημα της μητέρας τον κρατούσε. Ο παππούς είχε κι άλλη θυγατέρα παντρεμένη που αφορμή ζητούσε να πάρει στο δικό της σπίτι τον παππού. Πατέρας και μητέρα σκύβαν τότε τα κεφάλια ώσπου ξεθύμωνε πάλι ο παππούς. Κι έτσι περνούσε η ζωή στενόχωρη στο σπίτι. Η μητέρα δεν είχε πια να δίνει έξοδα για νέες δίκες και στο σιρτάρι του πατέρα δεν μαζευότανε νέα χαρτιά. Εκεί ήρθε ξαφνικά ο πατέρας χαρούμενος μια μέρα και ψιθύρισε κάτι της μητέρας. Η μητέρα μέσα σε εκείνα που της απόμειναν είχε και ένα μικρό σπιτάκι, μια κάμαρα όλο με ένα κομμάτι αυλή. Από χρόνια το είχε νοικιασμένο ένας παπουτσής και κατοικούσε με τη φαμελιά του. Είχε έρθει από τα νησιά δάσκαλος του χορού, μαζί και παπουτσής. Τα πρώτα χρόνια έμαθε κάποιους νέους χορό, έπειτα τον ξέχασε και ο ίδιος και τώρα ζούσε μπαλώνοντας περισσότερο παρά όσα έφτιαχνε παπούτσια. Όσο ο πατέρας ήταν στα καλά του, δεν του ζητούσαμε νίκη ποτέ. Το έκλεινε η μητέρα στα σιδερωτικά και στη μαστίχα το γλυκό που έστελνε και της έφτιαχνε η γυναίκα του. Έπειτα που έπεσε ο πατέρας, δοκίμασε να το κλείσει σε μπαλώματα και με τζοσόλες. Μα ο δάσκαλος δούλευε ψεύτικα όσο δεν του πληρώνανε μετρητά και η μητέρα άρχισε να στέλνει να ζητά τον νίκη της δασκάλας αφού απελπίστηκε πως ο πατέρας θα το έπαιρνε από το δάσκαλο. Η δασκάλα έβγαινε στην πόρτα τριγυρισμένη από ένα πλήθος πόδια ξυπόλυτα και αχτένιστα κεφάλια και μας έλεγε πως θα το φέρει μόνη της μητέρας. Έτσι είχαν μαζευτεί κάπου 2 χρόνων νίκια και σημειωθήκανε και εκείνα στα βιβλία του πατέρα. Γι' αυτό λοιπόν το σπίτι του δασκάλου, όπως το λέγαμε, βρέθηκε αγοραστής ανέλπιστα και ο πατέρας ήρθε στη μητέρα γελαστός εκείνη την ημέρα. Η μητέρα χρειαζόταν χρήματα κι αυτή και έμεινε αμέσως σύμφωνη να πουληθεί το σπίτι του δασκάλου. Μα φαίνεται το άκουσε ο δάσκαλος, φοβέριζε πως δεν το αδειάζει και έτσι ο πατέρας ξαναήρθε βαρύς και σκοτεινός την άλλη μέρα. Ο αγοραστής του είπε πως το παίρνει μόνο αν του το δώσουν αδιανό. Και σαν δεν ήταν ο παππούς μπροστά, φώναξε ο πατέρας θυμωμένα. «Θα του κάνω χαρτιά, να τον πετάξω έξω με τον νόμο». Και τίμασε την αγωγή. Μα η μητέρα λυπόταν τη δασκάλα και το πλήθος στα παιδιά της και δεν ήθελε να υπογράψει. Μα πάλι στοχάστηκε ύστερα τα χρήματα που θα μετρούσε ο αγοραστής, 1000 δραχμές και παραπάνω, και αναγκάστηκε να στέρξει. Υπόγραψε και ο πατέρας πήγε στον πρόεδρο και πήρε την απόφαση. Την έφερε στο σπίτι σαν νέο τρόπαιο και οι πλάτες του πήγαιναν πέρα δόθε από τη βία όταν ξανά φύγε με αυτή. Το απόγευμα ξεκίνησε με τον κλητήρα. Χωροφύλακες δεν του χρειαζόταν να ζητήσει. Πήρε μονάχα τα 2 αγόρια του μαζί και διάλεξε μια ώρα που έλειπε από το σπίτι ο δάσκαλος. Προχωρήσαμε και οι 4 μαζί. Μπρος ο πατέρας και ο κλητήρας, πίσω εμείς τα 2 παιδιά. Άμα φτάσαμε, ο κλητήρας έδεσε στο μπράτσο μια κορδέλα μπλάβα και χτύπησε την πόρτα. Μα οι γειτόνοι φαίνεται μόλις μας είδαν, το προφτάσαν της δασκάλας και εκείνη κλείστηκε μέσα και σύρτωσε την πόρτα. Ο κλητήρας ξαναχτύπησε. Στο 3ο χτύπημα έπεσε η πόρτα σοριασμένη χάμω στο όνομα του νόμου. Η δασκάλα παρουσιάστηκε στη μέση από το σωρό τα χτένιστα κεφάλια και μας κοίταξε χλωμή και ασάλευτη. Δεν έκαμε ούτε κίνημα να αντισταθεί. Βοήθησε μάλιστα και κουβαλήσαμε έξω το ξύλινο κρεβάτι που κοιμόταν με το δάσκαλο,
ένα κουτσό τραπέζι με μερικά σκαμνιά και 2-3 παλιά παπλώματα και στρώματα. Από τα στρώματα χυνόταν τάχυρα καθώς τα φέρναμε έξω και μέσα σε άλλα 2-3 ξεκάρφωτα σεντούκια και καλάθια στίβαξε η δασκάλα τα ρούχα των παιδιών μαζί με πιάτα, μπρίκια, καφκιά και ό,τι άλλο είχαν. Τα κουβαλήσαμε και τα σοριάσαμε στο δρόμο. Απάνω στο σωρό καθίσαν τα ξυπόλυτα παιδιά, άλλο σωρός αυτά, και γύρω μαζευτήκαν οι γειτόνοι και κοιτάζαν. Ο πατέρας έκραξε αμέσως μαραγκό και ξαναέστησε την πόρτα. Την κλείδωσε έπειτα και φύγαμε. Ο αγοραστής περίμενε στο μαγαζί του άλλου δρόμου και πρόσταξε και φέρανε ρακιά όταν ο πατέρας του έδωσε το κλειδί εμπρός στον κλητήρα. Όπως γυρίζαμε ύστερα στο σπίτι, οι ώμοι του πατέρα κουνιόνταν στον αέρα σαν φτερά και το βράδυ στο τραπέζι τον είδαμε να κάθεται πρώτη φορά με σηκωμένο μέτωπο και να τολμά να βλέπει τον παππού στα μάτια.